εκεί και χρόνια πολλά. Μεγάλο να γίνεις με άσπρο μαλλιά. Παντού να σκορπίζεις την νότη στο φως. Και όλοι να λένε ένα στο φως. Και πώς πάει, όχι, όλοι μαζί. Χρόνια πολλά. Και πάμε. Πάμε στα τουρκικά. Μουράκ εκεί, Yunanistan, Banlari. Έλα, πάμε να μιλάμε στα τουρκικά. Έλα, πάμε να μιλάμε. Ξεκινάμε. Κοπελιά τι λέει. Επειδή είναι εδώ πέρα είμαστε κουράσκα εκεί. Ευχαριστώ πάρα πολύ όλες και όλους. Ερχόμαστε εδώ συνενήλθες και το κλουμπ μας θα συνεχίσει για τα υπόλοιπα 100 χρόνια. Ο Μπουράκ θα είναι με το πι και εμείς θα πηγαίνουμε εκδρομές. Το νου σου. Και στα αγγλικά πώς πάει η Μαρία. Έλα πες το στα αγγλικά να δούμε αυτό για τον Μπουράκ μήνυμα. Ότι θα κρατήσει 50 χρόνια το κλουμπ μας. Έλα διαχειρίστρια, μίλα. Μίλα. Έλα Μαρία μου. Ότι 50 χρόνια θα είναι ακόμα το group μας. The group? The group will last 50 years. Will exist. Έλα. So much çok seviyorum. Çok seviyorum Burak Aki. İyi ki doğdu Greek Fan Club. Tamam. İyi geceler. Çok öptüm.